Όσοι από εσάς δυσκολεύεστε να συντονίσετε τις αναπνοές με την κίνηση μέσα στα μαθήματα της γιόγκα και του πιλάτες. Δυσκολεύεστε στη ζωή σας και παλεύετε με το στρες. Δυσκολεύεστε να κοιμηθείτε. Έχετε γενικά μειωμένη σωματική και πνευματική ενέργεια. Έχετε προβλήματα υγείας, ανοσοποιητικό χαμηλό. Πασχίζετε να διώξετε το νέφος στο μυαλό με υπέρχρηση ζάχαρης, θερμίδων, χρήση ουσιών. Παλεύετε με τη χαμηλή ενέργεια και δεν σας στάνει κάθε μέρα. Έχετε κόπωση, χρόνια για πολύ καιρό. Και έχετε ακούσει ότι η αναπνοή μπορεί να βοηθήσει, αλλά ακόμα δεν έχετε βρει τον τρόπο που θα σας βοηθήσει να καταλάβετε πώς πρέπει να αναπνέετε σωστά. Είστε και πάλι στο σωστό μέρος. Θα βάλω τα δυνατά μου να κατανοήσετε και να βιώσετε απελευθερωτικές, ενδυναμωτικές αναπνοές που θα ταΐσουν θρεπτικά την καλύτερη σας εκδοχή. Και ακόμα καλύτερα,